Ναι. Καλησπέρα σας και κύριοι. Ξεκινάει άλλη μια εκπομπή κοινωνικών θεμάτων. Δεν έχουμε τίτλο στην εκπομπή ακόμα, αλλά... Θα βγει. Το θέμα λοιπόν είναι το τρίγωνο των Βερμούδων. Ωραίο τρίγωνο. Φυσικό φαινόμενο, μυθική κατάρα, παρτούζα, με dress code. Το Μεσχέ Ντεκού που έχει γράψει το μυθιστόρημα Μακαρόνια με κουμά και το ιστορικό βιβλίο Ακούμα Κουματσέρο. Σε 10 γλώσσες. 12 γλώσσες. Και αν δεν κάνω λάθος, Μοσχαρίστες, Σιρηνές, οτιδήποτε μέσα. αν δεν κάνω λάθος, έχει διαπηχθεί και από εξωγήινους, έτσι. Ναι. Στην προηγούμενη ζωή. Στην προηγούμενη ζωή. Ήμουν σκαθάρι. Ήτανε... Θα σας πω 2-3 λόγια για την μεταεξωγήινη ζωή και την προεξωγήινη την ξέρετε. Την ξέρουμε την Την προεξωγήινη ξέρει και ζωή. ο κύριος από εδώ, δεν την ξέρω. Ο κύριος, μια πολύ καλή πάσα, Πάσα. είναι ο γνωστός αναλυτής. Ναι, Εσείς εγώ είμαι αυτός. Το ξέρετε, ο Dr. Χάτζακ. Τι κάνετε? Γεια σας. Καλά Χάρηκα είστε? πάρα πολύ καλά στην εκπομπή. Χάρηκα πάρα Για πολύ. άλλη μια φορά, ο οποίος έχει αναλύσει πολλά τρίγωνα πανοράματος, οπότε θα μας βοηθήσει να κατανοήσουμε και το τρίγωνο των Βερμούδων, Όλο. Όλο! Ξέρετε που βρίσκεται το συγκεκριμένο τρίγωνο αρχικά? Που λες, πείτε μας. Όταν ήμουνα σκαθάρι, Ναι. έχω κάνει Όλοι έχουμε υπάρξει σκαθάρια, πιστεύω. Κοιτάξτε, έχω κάνει μεγάλη ανάλυση στην μετανσάρκωση, στη μεταζωή, στην άλλη ζωή, στην τρίτη ζωή, στην τέταρτη ζωή, στην πέμπτη ζωή. Πόσες, ούτε στο Κάντι δεν είναι τόσες. Σας παρακαλώ, 25.000 χρόνια έχουμε Έχετε ζωή δίκιο. εδώ πέρα. Δεν είδατε, εδώ ήρθαν ολόκληρα διαφημόπλια και καθίσανε πάνω στο Στον Ταΐγετο. Αίγετο. Στον Ταΐγετο. Όπως Στον Ταΐγετο. εδώ το ζώον πάνω στο άλλο ζώον. Μ' αρέσει αυτό. Είναι μια... Μ' αρέσει αυτό. Είναι απόψε. Απήχθησα, Ναι. τώρα το είπα σωστά, απήχθησα από τους εξωγήινους, περίεργα όντα, περίεργα πλάσματα και με οδηγήσανε στο τρίγωνο των Βερμούδων, συγγνώμη. Ναι, τότε παντελόνια φοράγανε, ήταν χειμώνας προφανώς. Βερμούδες περνάνε το καλοκαίρι. Σωστό. Κατάφερα να καταλάβω πού είναι. Πού ήταν? Εκεί που ήτανε. Εκεί που ήτανε. Πάντως εκεί που ήταν καλοκαίρι γιατί φοράγαν Βερμούδες. Αλλιώς από εκεί κατάλαβα ότι είναι το τρίγωνο των Βερμούδων. Τι είναι αυτό το τρίγωνο? Αζερμπαϊτζάν. Αζερμπαϊτζάν. Μία λέξη. Μια λέξη. Το τρίγωνο του Αζερμπαϊτζάν. Είναι το τρίγωνο του Βερμούδων. Πάνω... τρεις γωνίες. Ότι η άποψη των εξωγήινων είναι πιο πιθανή από το φυσικό φαινόμενο. Διότι είναι η χαμένη Ατλαντίδα. Σοβαρά πράγματα. Κοίταξτε, ούτε Ατλαντίδα, ούτε Παντίδα, ούτε Σαρονίδα κτλ. Σωστό. Αυτές είναι οι περιοχές είναι πολύ ωραίες στη Σαρονίδα πάνε κάτω. Κοιτάξτε να δείτε. Σίγουρα δεν είναι εξωγήινοι. Φοράνε Βερμούδα. Έχω δει εξωγήινο με Βερμούδα. Σίγουρα δεν είναι φυσικό φαινόμενο. Με το φυσικό φαινόμενο θα ήταν φαινόμενο της φύσης. Σωστό. Δεν θα άλλαζε αυτό. Φαινόμενο της Όταν φύσης. μιλάει επιστημονικά. Σας παρακαλώ, Πείτε, σας παρακαλώ, είμαι πείτε. διδάκτορας του Κορεάτικου Πανεπιστημίου της Βουτσιγιά μας της Κάτω Ασίας. Δεν Πείτε ξέρω μας αν μια ξέρετε. δήλωση στα κορεάτικα. Δεν μιλάμε κορεάτικα, είναι αγγλιστή εκεί πέρα, αλλά αυτή τη στιγμή ξέρετε απέχω πολλά χρόνια από όλα αυτά, μετά από αυτό που μου συνέβη και με τον τρίγωνο, σκαθάρια. το Βερμούδο να καταλάβει τώρα και αυτός που μας παρακολουθεί, είχαμε καταλάβει, και αυτός που τραβάει το βίντεο. Κοιμήθηκε νομίζω. Εντάξει, ήταν το πρωί. Εγώ κατάλαβα πάντως. Δεν είναι τίποτα αυτό. Κοιμόμουν. Τώρα ήρθατε. Το καμεραμάν. Συγγνώμη κύριε. Εξωγήινη ή χαμένη Ατλαντίδα ή φυσικό φαινόμενο. Απίστευτο. Ναι. Εσείς γιατί μιλάτε κορεάτικα? Καλά μοιάζει από το λόγο σας. Δεν είναι δυνατόν πρώτη φορά ακούω αυτή την εξήγηση. Κοιτάξτε. Θα συμφωνούσα με τη χαμένη Ατλαντίδα. Ναι. Γιατί? Το δίνει 2,40 στο στοίχημα. Η Ατλαντίδα υπήρχε κάποτε, έτσι. Πότε υπήρχε κύριε, αφού είναι χαμένη. Υπήρχε κάποτε για να χαθεί. Πότε? Σωστό, Ε, ναι, διαβάζω. Δεν ξέρω. Συγγνώμη για τη φωνή Πότε? του Ναι, καπέλα. σας καταλαβαίνω. Δεν. Υπήρχε στα παλιά χρόνια. Ναι. Από πού μπορεί να χάθηκε? Δεν την πήρα εγώ πάντως. Μη... Άμα ήταν σε κάποιο πάλι εκπομπή τη μεταθανάτια και μετανσάρκωση ζωή. Να δω σε ποια ζωή είστε, δούμε στην 24η. Και τι κάνατε στην Βαρετό. 23η? Βαρετό. Στην 23η Βαρετό. ήμουνα μέγας.